Κλίμακα του συναισθήματος. Πάμε πακέτο και απόψε. Ο Βαγγέλης μεγάλωσε χωρίς να του λείπει τίποτα. Ούτε παιχνίδια, ούτε αγκαλιές, ούτε αγάπη. Και όταν ήταν 7, ο μικρός του φίλος την ώρα του παιχνιδιού είχε να του δώσει εξήγηση. Οι γονείς σου δεν σου χαλάν χαντήρι γιατί είσαι υιοθετημένος. Άρχισε να κλαίει χωρίς να ξέρει τι σημαίνει η λέξη. Γιατί του φάνηκε σαν κάτι κακό, σαν λάθος, σαν εξαίρεση. Και ο Βαγγέλης ήθελε πάντα να ανήκει στον κανόνα. Την ερμηνεία της λέξης τη συνειδητοποίησε αρκετά χρόνια μετά, στα 15 του, όταν βρήκε την πράξη υιοθεσίας του και έχασε την ηρεμία του. Από τότε ψάχνει για τη βιολογική του οικογένεια. Σε αυτόν τον αγώνα του είναι δίπλα του και η οικογένειά του, οι θετοί του γονείς. Μάλιστα πριν από 3 χρόνια είχαν φτάσει πολύ κοντά. Αλλά το αποτέλεσμα απογοήτευσε το Βαγγέλη. Εδώ και 1 χρόνο ψάχνει πολύ εντατικά. Θέλει απαντήσεις. Θέλει μια άκρη. Θέλει έστω έναν αδερφό. Όλα αυτά τα θέλω σε ένα πακέτο που ταξίδεψε σήμερα από τη Θεσσαλονίκη, άγνωστο για πού. Αυτό το άγνωστο ήταν που τάραζε πάντα τη ζωή του Βαγγέλη. Σήμερα θα προσπαθήσουμε να μεταλλάξουμε τα άγνωστα σε οικία. Ο κύριος Βαγγέλης Πισπίλης είναι κοντά μας. Καλά. Πολύ καλά. Μπράβο, Θεσσαλονίκη μου, μπράβο. Όλα εντάξει στην πόλη, τα άφησες καλά. Ωραία. Το Βαγγέλη που ψάχνει πολύ. Γιατί ψάχνεις τόσο, Βαγγέλη? Από μικρός φαγώθηκες το ψάξιμο, Καλλιτέχνης. Κάποιες φορές με είπε ότι οι καλλιτέχνες ψάχνονται συνεχώς. Έχεις εσωτερικές αναζητήσεις, δηλαδή? Με τι ασχολείσαι? Γράψιμο. Συγγραφέας. Εντάξει, είχα και ένα ξυλουργείο, το δώσαμε για νοίκισμα σε κάποιους Ξέρω φίλους. ότι ο μπαμπάς σου ήταν μαραγκός. Ήταν μαραγκός. Δεν ασχολήθηκες εσύ με την τέχνη? Εγώ σαν βοηθός του πατέρα μου, σαν τσιράκι. Ναι. Δεν το είχα μεράκι το επάγγελμα. Εγώ ήθελα πολύ γράψιμο. Μόνο γράψιμο. Τι έγραφες από μικρός, έγραφες? Από μικρός, εγώ εντάξει. Μικρός, εγώ πίστεψα σε μια ιδέα μου. Εντάξει, πολύ μικρός, που ίσως νομίζω ζωγράφησε ακόμα τα γράμματα. Ναι. Πήγα κάποια στιγμή στο ράφι και είχαμε κάποια βιβλία της μητέρας μου, άλλα, εντάξει, ίσως και δικά μου. Και λέω μια ιδέα, μια σκέψη μπαίνει στο μυαλό μου που μου λέει. Όχι που μου λέει, λέω μια σκέψη μου. Συγγραφέας γεννήθηκα, συγγραφέας θα πεθάνω. Είπες έτσι στον εαυτό σου. Καλέ, πόσο ήσουν, Και έδειξα, μικρός ήμουν. Μικρός. Ήξερες να το διαβάζεις τότε? Ίσως δεν ήξερα. Εντάξει, πάντως σίγουρα χρόνια δημοτικού. Και φαντάζομαι πιο νωρίτερα από την Τετάρτη. Πιο μικρός, ναι. Και. Εντάξει, και εγώ πάνω σε αυτή την σκέψη έχτισα το γράψιμό μου. Ήσουν καλός μαθητής? Από όλα τα επίπεδα πέρασα. Και σκράπας και φοιτούκλας, ας πούμε. Πώς γίνεται αυτό? Δηλαδή ένα παιδί που δεν θέλει να πιάσει βιβλίο, μετά ξαφνικά φυτεύεται. Εντάξει, διάφορα κίνητρα. Εντάξει, στο δημοτικό, εντάξει, στην Πέμπτη δεν τα πιάνε τα γράμματα, που είναι και δύσκολη τάξη. Δεν πιάναν αυτά. Στο γυμνάσιο ήθελα να βγάλω προς πρόσωπο τον δάσκαλό μου, τον Ηλία. Μάλιστα. Ήθελα να τον βγάλω ως αγαπούς πολύ το δάσκαλο. Μας έλεγε να με βγάλει πρόσωπο, μην ντροπιάσετε, έλεγε στο γυμνάσιο. Το είχα κίνητρο αυτό. Μετά τα φόρτωσα από έρωτες και αγάπης και τέτοια πράγματα. Από μικρός μπλέχτηκες αγάπης, Εγώ στη ζωή μου το μόνο πράγμα που έκανα ήταν αυτό. Να αγαπήσω. Να αγαπήσεις. Μόνο αυτό έκανα. Πόσα άτομα έχεις αγαπήσει πολύ στη ζωή σου, δηλαδή? Από κορίτσια. Ναι. 4 κορίτσια. Δηλαδή το πρώτο κορίτσι ήταν. Να πω όνομα? Άμα θες. Δεν λέω επιθετό. Ναι. Το πρώτο κορίτσι ήταν στο δημοτικό. Ρία. Ρία. Στην 6η δημοτικού. Αυτό ήταν. Μάλιστα. Το δεύτερο κορίτσι ήταν στην 3η γυμνασίου. Ελένη. Και από εκεί συνέχισες εσύ την πορεία σου. Και γενικά άλλους ανθρώπους στη ζωή σου αγάπησες πολύ? Αγάπησα. Πέρα από τα κορίτσια. Αγάπησα και τον πατέρα μου, τον θετό εννοώ. Ναι, φυσικά. Και τη μητέρα μου. Αυτή είναι η γονή σου, αγάπη μου. Ναι. Εντάξει. Ζουν οι γονείς σου, έτσι? Ζουν. Μπράβο. Ο πατέρας σου δεν δουλεύει πια σαν μαραγκός? Όχι. Συνταξιούχος.
Και παρότι δούλευε μια δουλειά δύσκολη, ένα μεροκάματο, σκληρό, εσένα δεν σου λείπει ποτέ τίποτα, Βαγγέλη? Ποτέ δεν μου έλειψε τίποτα. Έχουμε ένα ταβερνάκι δίπλα στο μαγαζί μας, πάει και πίνει ξεροσφύρι. Δηλαδή ένα ούζο σκέτο. Για να έχει ο Βαγγέλης ό,τι θέλει. Ακριβώς. Τι θέλει ο Βαγγέλης να έχει? Εγώ θέλω να έχω τα πάντα. Τα πάντα. Αλλά προσπαθώ να τα έχω με έναν τρόπο σιγά-σιγά, αργά-αργά. Δηλαδή να είναι ο πλούτος μου αληθινός, σωστός, δηλαδή ό,τι έχω να είναι αληθινό, σωστό και να ευχαριστεί και τον Χριστό και τον Θεό. Δηλαδή, εγώ να σου πω, θέλω να καταστρέψω ό,τι έχω και με κρατάει μακριά από τον Χριστό και να φτιάξω κάτι που να νιώθω ότι το αφιερώνω στον Χριστό, στο Θεό. Μάλιστα. Ότι το αφιερώνω, δηλαδή ότι δεν με κρατάει κάτι μακριά του. Μεγάλωσες λοιπόν με όλη την αγάπη που μπορούσε να δώσει γονιός στο παιδί του και από τη μαμά σου και από τον μπαμπά σου. Μεγάλωσες με όλα τα καλά που μπορούσαν δύο άνθρωποι της οικονομικής αυτής κατάστασης να σου παρέχουν. Τα πάντα. Για παράδειγμα, να πω ένα παράδειγμα ότι καμιά φορά δεν θέλω καφέ. Ναι. Εντάξει, δεν μπορώ να θυσιάσω ένα καφέ τουλάχιστον τη μέρα. Ναι. Το θέλω. Δηλαδή, άμα καμιά φορά μου πει η μητέρα μου δεν υπάρχουν λεφτά για καφέ, και εγώ επιμείνω μια, δύο, τρεις φορές και ευγενικά, δεν χρειάζεται παραπάνω, ευγενικά. Δηλαδή, θα αρχίσουν να γυρνάνε λεφτά. Θα βγουν λεφτά από τα βάζα, θα μου δώσει κανένα 50 ευρώ, ξέρω εγώ, για εφέ, ας πούμε, στην καρτέρια. Εντάξει, δηλαδή. Νομίζω λίγο σε κακομάθανε, λίγο, Σίγουρα με κακομάθανε. Λίγο σε κακομάθανε. Πολύ αδυναμία. Εντάξει, άμα δεν ήμουν παιδί του Θεού, ας πούμε, και δεν είχα και λίγο το μαστίγωμα, θα συνέχισα προς την κακή κατεύθυνση. Δεν εννοώ ότι είχα καμιά ιδιαίτερη κακή κατεύθυνση, αλλά εντάξει, δεν ήμουν πάντα το καλό παιδί. Πες μου λίγο κάτι. Πώς έμαθες ότι είσαι υιοθετημένος? Ένας φίλος σου την έκανε τη δουλειά? Όχι, δεν ήταν ο φίλος μου που έκανε τη δουλειά. Εγώ το είχα ένστικτο πάντα. Εντάξει, εσύ μέσα σου το είχες ένστικτο. Αλλά πρώτη φορά ρητά στο είπε ένα παιδάκι. Ένα παιδί. Την ώρα που παίζατε. Και τότε άρχισε αυτό να γίνεται βεβαιότητα μέσα σου, ή δεν ήθελες να το πιστέψεις αυτό που σου είπε? Εγώ από αυτό το παιδί δεν θα δεχόμουν κάτι. Γιατί εντάξει, ήταν λίγο ζαβολιάρης, δεν ήταν άνθρωπος που δεν θα κρατούσα αυτό το παιδί. Θα υπολόγιζα αυτό το παιδί και θα έρχεται τους γονείς μου. Λοιπόν, εντάξει, αυτό το παιδί θεώρησε ότι εγώ θα πάω να δείρω τους γονείς μου, που είμαι υιοθετημένος. 7 χρονών να δεις τους γονείς σου είναι λίγο δύσκολο. Να μαλώσω. Εσύ γιατί το είχες σαν ένστικτο μέσα σου αυτό πάντα? Τι ήταν αυτό που σε έκανε? Εντάξει, εγώ πάντα ένιωθα σαν ξένος μέσα στο σπίτι. Σαν ξένος. Με τόση αγάπη που σου δώσανε. Βρε, οι άνθρωποι δεν πίναν καφέ για να τον πίνεις εσύ. Τι μου λες τώρα? Να πω. Να πεις. Εντάξει, το είπα ανάποδα. Πάντα ένιωθα ξένος στο σόι. Γιατί? Εντάξει, υπήρχε το ξένο. Δηλαδή, ένας ξάδερφός μου, δεν θα πω το όνομά του. Όχι. Γιατί δεν είμαι σίγουρος και αν όντως έγινε αυτό που θα πω. Ναι. Φαντάζομαι τότε στις πρώτες μέρες που πατούσα και στο ξυλουργείο, σαν μωρό, με στέμωξε στα ξύλα και μου έλεγε: εσύ να πας στην Καβάλα. Μου έλεγε αυτός ο ξάδερφος. Η Καβάλα είναι ο τόπος που γεννήθηκες εσύ, έτσι. Και από εκεί σε υιοθέτησαν οι γονείς σου και ήρθατε στη Θεσσαλονίκη, όπου ζήσατε, εκεί ζείτε. Μάλιστα. Καλά, κοίταξε, τα παιδάκια είναι λίγο σκληρά και είναι και η άμυνά τους αυτή το να είναι σκληρά, γιατί αν τα παίρνουν κιόλα σοβαρά δεν θα μπορέσουν να αντέξουν ίσως. Αλλά φαντάζομαι και εσύ είχες μια σκληρότητα στο να αντιμετωπίσεις όλο αυτό το σκηνικό και το ξεπέρασες. Και γι' αυτό μεγάλωσες καλά και μια χαρά και έχεις μια πάρα πολύ καλή σχέση με τους γονείς σου. Το θέμα είναι ότι οι ενδείξεις που είχες μέσα στο μυαλό σου, εσύ, το ένστικτο αυτό που λειτουργούσε, μια φωνή που σου έλεγε ότι εσύ είσαι υιοθετημένος, ενισχύθηκε προφανώς και από το γεγονός, από ό,τι μου είπες, ότι δεν έβρισκες φωτογραφίες της βρεφικής σου ηλικίας. Έτσι. Δεν έβρισκα. Εντάξει. Εκείνο ήταν μια εφετηρία τώρα, μια ακόμα εφετηρία που άρχισε ένα ακόμα στοιχείο που με έκανε να σιγουρευτώ ότι είμαι υιοθετημένος. Τη ρώτησες τη μητέρα σου πότε για πρώτη φορά, αν όντως είσαι υιοθετημένος, σε ποια ηλικία ήσουν? Εντάξει, νομίζω τότε με τη φωτογραφία. Αλλά το πήγα κρυφά. Δεν το είπα ευθέως, δεν τη ρώτησα είμαι υιοθετημένος, να μου το πει έτσι. Λέω ποιες είναι οι φωτογραφίες βαφτιστικές. Αν μου δείχνει μια φωτογραφία και παίρνει ένα εξαρτωμάλικο πιτσιρίκι. Ναι. Και εγώ εντάξει, ήμουν σίγουρος, εκεί πέρα ήμουν πεπισμένος, σιγουρεύτηκα πολύ ότι είμαι υιοθετημένος γιατί ήταν μόνο μια φωτογραφία. Και αυτό ήταν. Σε ποια ηλικία σε υιοθέτησαν? 2 χρονών. Α, ήσουν 2 χρονών, βαφτισμένο παιδάκι ή ένα μεγάλο παιδάκι που περπατούσε και μιλούσε όταν υιοθετήθηκες? Εντάξει. Και πότε σιγουρεύτηκες για αυτό το γεγονός, όταν βρήκες την πράξη υιοθεσίας στα 15 σου? Τότε. Γιατί έψαξες τόσο πολύ τις βαλίτσες? Για παιχνίδι. Αυτό το έκανα πολύ καιρό πριν. Εντάξει, πάντα δεν είχα αλλού να αναζητήσω κάτι μυστήριο. Εκείνο είχε μυστήριο εκείνη η σακούλα με διάφορα έγγραφα, ξέρω, και διάφορα πράγματα.
Το είπες στη μαμά σου τότε στα 15? Όχι. Το κράτησες μέσα σου? Εγώ το κράτησα, εντάξει, εγώ σοκαρίστηκα. Γκρεμίστηκε ο κόσμος μου. Το καταλαβαίνω. Δηλαδή, ναι, παρόλο που είχα μια πίστη ότι. Παρόλο που το ψευδόμουν, δεν το περίμενα. Ναι, άλλο η υποψία και άλλο η βεβαιότητα. Και εντάξει, πήρα τσιγάρα. Τσιγάρα. Το πρώτο τσιγάρο στη ζωή σου, φαντάζομαι, θα ήταν αυτό, Ήταν το πρώτο. Εντάξει, πήρα τσιγάρα γιατί περισσότερο θα να στολίσω την κατάσταση. Δηλαδή, το φανταζόμουν αισθηκτοδός, ας πούμε, ότι θα έρθουν και καλύτερες μέρες από εκείνο. Εντάξει, δεν σημαίνει θάνατος. Πήρα τσιγάρα από ένα περίπτερο. Εντάξει, μετά όταν πήγα στο σπίτι, διαπίστωσα ότι το χαρτί μου έλειπε. Και εγώ τότε τρόμαξα και άρχισα να τρέχω πανικόβλητος, γιατί δεν ήξερα που έπεσε. Νόμιζα ότι έπεσε στον δρόμο. Και το έχει μαζέψει η μαμά σου? Ναι, το μάζεψε η μητέρα μου. Δεν σου είπε τίποτα? Δεν ήταν. Εντάξει, οι γονείς μου είχαν σκοπό να μου το αποκαλύψουν αφού τελειώσω το στρατό. Εντάξει, εγώ τέριαξε, το ανακάλυψα πιο πριν. Ναι, θα ήσουν αρκετά μεγάλος βέβαια, τελειώνοντας το στρατό, να σου πούμε κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, ο καθένας επιλέγει τον τρόπο που θα το πει στο παιδί του και είναι και προσωπική κατάσταση αυτό και δεν θέλω να επέμβω. Αν και θεωρώ ότι πρέπει από πολύ μικρά να λέγονται αυτά τα πράγματα στα παιδιά. Εγώ το αναγνωρίζω. Εντάξει, έτσι μπόρεσαν, έτσι το σχέδιο. Ναι, φυσικά, σεβαστό, αλίμονο. Οι άνθρωποι δώσανε για σένα τα πάντα. Τώρα αυτό θα κρίνουμε, αλίμονο. Το συζητάω. Είναι οι γονείς σου, η μαμά σου, ο μπαμπάς σου και αυτό δεν θα αλλάξει ποτέ. Και τους είπες λοιπόν κάποια στιγμή, τα μιλήσατε και σου ομολόγησαν ότι ναι, Βαγγελάκη, είσαι οθετημένος. Ναι. Σε ποια ηλικία έγινε αυτό? Αυτό δεν έγινε ειρηνικά. Αυτό μου το επιβεβαίωσε όταν το ζήτησα. Εντάξει, εγώ που το ήξερα, εντάξει, ειρηνικά δεν έγινε ποτέ. Σε καυγά έγινε? Σε καυγά, το 2001. Εντάξει, ήταν ένα καλοκαίρι που δεν ξέρω για ποιο λόγο, για ποια αφορμή, φώναζα τη μητέρα μου και εγώ επέμενα σε αυτές τις φωνές μόνο και μόνο για να φτάσω στο σημείο να της αποκαλύψω αυτό. Εγώ έτσι πως είπα, λέω, άμα σου το πω τι ξέρω, θα πέσει από το μπαλκόνι. Νόμιζα τόσο πια θα είναι ο τρόμος της. Λοιπόν, το σοκ, ξέρω εγώ πώς να το πω. Εσύ γιατί ήθελες να την πληγώσεις έτσι? Γιατί ήθελες να την πληγώσεις? Όχι, δεν ήταν απαραίτητα να την πληγώσω, δεν είχα άλλο τρόπο να το κάνω. Για να το μάθεις. Δηλαδή, εγώ ντρεπόμουν να φερθώ καλά, να φερθώ ευγενικά, γιατί δεν ντρεπόμουν, δεν μ' άρεσε να με λένε καλό παιδί. Το είχα αυτό μικρός. Δεν μ' άρεσε να με λένε καλό παιδί. Σ' άρεσε να σε λένε κακό παιδί? Ούτε αυτό μ' άρεσε. Αλλά ντρεπόμουν. Ντρεπόμουν να με λένε καλό παιδί. Μου κακοφαίνονταν. Και εντάξει, εγώ από κακές πράξεις, δηλαδή εγώ συσσόρεψα αρκετές κακές πράξεις, όχι τίποτα ιδιαίτερο, εντάξει, συμπεριφορές κακές. Ναι. Και εντάξει, κάποια στιγμή όταν στράφηκα προς το καλό, προς την κατεύθυνση του καλού, όταν ένιωσα ότι το καλό είναι περιουσία. Δηλαδή έφτασα μέχρι ένα ύψος, ας πούμε, κακότητας, ας πούμε, και εκεί πέρα ένιωσα ότι όταν κατέβω αυτό το ύψος με καλότητα, θα έχω μια μεγάλη αμοιβή από το Θεό. Δεν το εκτίμησα σαν περιουσία. Μα είναι περιουσία καλοσύνη. Πότε αρχίσατε να ψάχνετε μαζί με τους γονείς σου για τη βιολογική σου οικογένεια? Το 2008. Το 2008, νομίζω τουλάχιστον. 2008. Και είχατε φτάσει σε κάποιο αποτέλεσμα, έτσι? Φτάσαμε. Με την πράξη οθεσίας βοηθήθηκες? Όχι, οι γονείς μου ξέραν που ήταν το σπίτι, στο Παλαιοχώρι. Στην αρχή πήγαμε σε ένα άλλο σπίτι, σε έναν άλλον τσακίρι. Πήγατε κατευθείαν να ψάξετε στην Καβάλα στο Παλαιοχώρι? Πήγαμε κατευθείαν εκεί. Εκεί που είναι ο τόπος γεννησεώς σου? Ναι. Και? Βρήκαμε μόνο τον πατέρα μου. Τον βρήκατε? Τον πατέρα μου το βρήκαμε, τον Στέργιο Τσακυρίδη. Το βιολογικό σου πατέρα? Το βιολογικό μου. Εντάξει, δεν ήταν αυτό που. Η συμπεριφορά δεν ήταν η αναμενόμενη, δεν ήταν αυτό που περίμενα. Αλλά δεν τον αντιπάθησα, δεν έφυγα. Δεν σημαίνει ότι δεν πήγα ποτέ για αυτό το λόγο. Ναι, τι περίμενες ακριβώς εσύ? Δεν περίμενα κάτι ιδιαίτερο. Δεν σου έδωσε κάτι ιδιαίτερο. Εντάξει, ήταν λίγο κρύος, ψυχρός. Μάλιστα. Έτσι, εντάξει, και εγώ δεν ήμουν καλύτερος. Και εγώ ήμουν κολόν απέναντί του. Εγώ άφηνα να έβλεπα το έργο πώς το έπαιζαν με τους γονείς μου. Που το ρωτούσαν, που το μιλούσαν για να μάθω περισσότερα πράγματα. Μάλιστα. Δεν τον ξαναείδες από τότε τον πατέρα σου? Όχι. Κάτι σε κράτησε. Δεν ήθελες να τον ξαναδείς. Γιατί? Όχι, αν ήθελες, ήξερες πού να τον βρεις. Όχι, δεν ήθελα να τον ξαναδώ. Εντάξει, ήταν κάποια πράγματα. Είχα κάποιες προτεραιότητες. Δηλαδή, προτεραιότητες με φτάσανε να γίνω 29 χρόνων για να θέλω να γνωρίσω τα αδέρφια μου. Ξέρεις ότι έχεις αδέλφια, είσαι σίγουρος? Ξέρω. Ναι. Ξέρω. Ξέρεις πόσα? Όχι, ακριβώς δεν ξέρω. Ο πατέρας σου εκεί στο χωριό σου είπε ότι υπάρχουν και άλλα αδέλφια? Η μητέρα μου είπε.
Η μητέρα μου είπε ότι. Η θετή σου μητέρα. Η θετή μου μητέρα. Μου είπε ότι έχω κι άλλα αδέρφια. Και εντάξει, και δεν ξέρω. Η μητέρα μου δεν ήξερε και αυτή πόσα. Μου έλεγε 6, Μάλιστα. 5, άλλα μεγαλύτερα από μένα. Και μου είπε ότι όταν με παίρνανε, με πήρανε, η μητέρα μου είχε, η βιολογική είχε και ένα παιδί στην κοιλιά. Ήταν έγκυος. Ήταν έγκυος. Τι είσαι απόψε εδώ? Τον πατέρα σου τον βρήκες. Γιατί είσαι εδώ? Εντάξει, εγώ το θεώρησα σαν μια λύση.